βγαίνουν έξω από το λεωφορείο. Μπορούν να βγουν. Μπορούν να βγουν το καφράξι απάνω. Να δεις πάμε εκεί πέρα που πηγαίνω. Θα πάμε τώρα στο εκεί που πηγαίνω για να δεις τα Λάμες. Θα πάμε. Άμα έχουμε ώρα. Σάββατο. Σήμερα θέλω να πάω. Και το Σάββατο. Ναι, αύριο. Θέλω να δω τώρα ξέρεις πως μου αρέσουν. Και θέλω να πω να τις χαϊδέψω. Λένε σε φτύνουνε κάτι. Κάνουν ευθύνη. Είναι σαν καμήλες. Είναι τόσο cute. Είναι μικρά και είναι και τα μεγάλα και έχει και τα αρνάκια. Μικρά, μικρά και σε φτύνει. Μικρά και ωραία. 7-8 με γελαδάκια. Τώρα με ακούω. Τώρα με κάνεις Θα δύο. συμφάσω με τη μουσική όμως. Ναι, είναι πολλά. Κάτι αρνάκια και τα goat. Πώς τα λένε, τα κατσικάκια μικρά. Αυτό να σας πάρω ένα να τρώω, γιατί δεν χρειάζεται κόβει το αυτό, τρώνε το γρασίδι. Αυτό τρώνε γρασίδι. Μόνο γρασίδι τρώνε. Βλέπεις τις αγελάδες, όλα αυτά. Το γρασίδι, δεν τρώνε τίποτα άλλο. Δεν ξέρω αν τους βάζουν τίποτα άλλο. Μ' αρέσει το σπίτι που πάνω που συζητάμε στο βουνό. Έχει πολλά σπίτια πάνω. Δηλαδή σε ένα σπίτι που πηγαίνουμε εκεί πέρα πάνω στη φάρμα είναι έτσι και μπροστά έχουν πολλά δέντρα, χριστουγεννιάτικα δέντρα και τα έχουν φυτέψει. Θυμάσαι όταν πηγαίναμε. Όχι, θυμάσαι όταν Μπροστά πηγαίναμε το σπίτι τους πολλά, τα πουλάνε. και βλέπαμε πως όλα τα σπίτια έχουν Christmas, το Ecover που πηγαίνουμε και περπατάγαμε και βλέπαμε. Α, ναι, εγώ σου λέω αυτό όμως λέω Christmas trees τα έχουν φυτέψει